Πώς μπορείς με 3 μόνο προϊόντα να έχεις λαμπερή επιδερμίδα. Είναι βράδυ και σιγά σιγά ετοιμάζομαι για ύπνο. Και σκέφτηκα να σας δείξω κάποια προϊόντα που χρησιμοποιώ τον τελευταίο καιρό. Τη βραδινή μου ρουτίνα, αλλά πολλές φορές και στην πρωινή μου. Μιλάμε για αυτά τα 3 προϊόντα. Είναι από τη σειρά της April Skin. Είναι κορεάτικα. Δηλαδή έχω δει τεράστια διαφορά στο δέρμα μου. Είπα να σας τη δείξω. Πάμε να ξεκινήσουμε. Ξεκινάω το πρώτο βήμα με αυτό εδώ το toner. Είναι το TXA Nice and Mild Milky Toner. Είναι ουσιαστικά με νιασιναμίδι. Είναι ροζ. Ρίξω έτσι μία ποσότητα στο πρόσωπό μου και θα τα μπονάρω. Όπως βλέπετε δεν είναι απλά νερό. Έχει αυτή την γαλακτώδη υφή. Μυρίζει υπέροχα. Μυρίζει σαν κάποιο φρούτο έτσι καλοκαιρινό. Δίνει κατευθείαν μία αίσθηση δροσιάς. Ενδετώνει το δέρμα. Και επειδή το συγκεκριμένο το έχω δοκιμάσει και το πρωί, δεν μου άφησε καθόλου λιπαρότητα καθ' όλη τη διάρκεια της ημέρας. Προχωράμε στο Toning Shot Serum. Έπεσε λίγο. Αυτό εδώ το μπουκαλάκι είναι ο λόγος που το δέρμα σου θα δείχνει πιο φωτεινό και πιο λαμπερό. Έχει μέσα τρανεξαμικό οξύ και νιασιναμίδι. Οπότε αν έχετε σημαδάκια στο δέρμα σας ή το νιώθετε θαμπό, από την κούραση, από την καθημερινότητα, είναι κυριολεκτικά σωτήριο. Και τέλος, η Night Wrapping Mask. Ουσιαστικά θα την απλώσω σε όλο μου το πρόσωπο. Δημιουργεί ένα φιλμ το οποίο κλειδώνει την υγρασία όσο εμείς κοιμόμαστε. Και το πρωί που θα την αφαιρέσουμε και θα πλύνουμε κανονικά το πρόσωπό μας, το δέρμα μας θα έχει τέλειο glass effect. Αυτό που βλέπουμε που κάποια βίντεο που έχουν κάποιες κορεάτισσες όταν ξυπνάνε. Κάτι τέτοιο. Αφήσω τώρα να στεγνώσει. Νομίζω βλέπεις το αποτέλεσμα. Να σας δείξω λίγο μόνο στην κάμερα το film που εννοώ. Θα αρέσετε ουσιαστικά εσείς το πρωί. Είναι αυτό εδώ. Δημιουργεί μία μεμβράνη που μπορείς να την ξεκολλήσεις. Κάπως έτσι. Αν θέλετε κι εσείς να δοκιμάσετε τη σειρά της April Skin από το Yes Style, σας έχω εκπτωτικό κωδικό EV2000 και μπορείτε να το βάλετε στο τέλος της παραγγελίας σας και θα έχετε έξτρα έκπτωση σε όλο το site.